Της Κατεχάκη, τώρα έχουν αφήσει μόνο ένα ρεύμα κυκλοφορίας. Θα πρέπει να πούμε λοιπόν ότι διαμαρτύρονται για τη μη υλοποίηση των υποσχέσεων που, όπως λένε, είχαν λάβει. Έκανε την εμφάνισή της και σήμερα η περίφημη αφίσα με τον Πινόκιο, ενώ στα συνθήματά τους κυριαρχεί η έκφραση παραμυθάς. Θα πρέπει πάντως να πούμε ότι ο Υπουργός με χθεσινή του ανακοίνωση κάνει λόγο για έλλειψη σεμνότητας για παντοειδείς αβανταδόρους και κούφια ελίκια. Με σημερινές τους δηλώσεις οι εκπρόσωποι των ειδικών φρουρών απαντούν στον Υπουργό τονίζοντας ότι αυτοί οι χαρακτηρισμοί τους προσβάλλουν, κάνουν λόγο για χάσιμο ψυχραιμίας από μέρους του που φτάνει στα όρια δημοκρατικού ολιστήματος με αυτή την ανακοίνωση. Για να δούμε λοιπόν πάνω ποιες είναι οι δηλώσεις τους. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Σε ένα εκλεγμένο νόμιμα συνδικαλιστικό όργανο δεν υπήρχε χειρότερος χαρακτηρισμός που ενδεχομένως να πλησιάζει και τα όρια του δημοκρατικού ολιστήματος. Μιλάτε για εξίδρυση δηλαδή τώρα. Μας απαξιώνει με το χειρότερο τρόπο. Ο ειδικός φρουρός στα τμήματα έχει συγκεκριμένα καθήκοντα και τη λάντσα της ελληνικής αστυνομίας. Αισθανόμαστε ότι βρισκόμαστε σε ομηρία. Παίρνουμε λιγότερα, κάνουμε όλες τις δουλειές, τις ίδιες με έναν αστιφύλακα που έχει τα ίδια χρόνια με εμάς και παίρνουμε πολύ λιγότερα χρήματα.